Εδώ είμαστε λοιπόν, αγαπητές φίλες, αγαπητοί φίλοι του Κόντρα, στο τελευταίο ημίωρο αυτής της εκπομπής, προκεχωρημένη ώρα, αλλά έτσι κι αλλιώς η απόψινή νύχτα πολλοί λένε ότι θα είναι και μακρά, διότι αύριο είναι μια κρίσιμη μέρα, το λέω για μια ακόμη φορά, πέρα από οποιασδήποτε έτσι, πολιτικές οπισθοβουλίες, αυτό το οποίο έχει σημασία είναι αύριο να έχουμε μια κυβέρνηση, να έχουμε επιτέλους έναν πρωθυπουργό, να αφήσουμε πίσω μας, να αφήσουμε πίσω μας αυτά τα δύο τραγικά χρόνια της διακυβέρνησης Παπανδρέου. Τον είδατε και απόψε στο διάγγελμα. Λυπάμαι που το λέω. Βεβαίως, εμένα ο Παπανδρέου είναι πολιτικός αντίπαλός μου. Και τι δεν έχω πει αυτά τα δύο χρόνια. Πιστεύω, όχι αδικαιολόγητα και όχι μόνο εγώ βεβαίως. Απ' την άλλη μεριά, όταν ένας πολιτικός στην ουσία αποχωρεί, φεύγει από πρωθυπουργός, γιατί πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ παραμένει, τουλάχιστον για την ώρα. Κανείς μπορεί τέλος πάντων υποτίθεται να είναι και λιγάκι πιο ευγενικός, όμως επειδή όσο και να θέλω δεν μπορώ να είμαι ευγενικός, θα πω ότι θα περάσει στην ιστορία, στην μεταπολεμική ιστορία αυτού εδώ του τόπου σαν ο πιο αποτυχημένος υπουργός που διάβηκε ποτέ από αυτή εδώ πέρα την πατρίδα. Και όσο αφορά και για τα τελευταία 35-37 χρόνια, δηλαδή από τη μεταπολίτευση και μετά, είναι ο μόνος πρωθυπουργός ο οποίος δεν κατάφερε να παραμείνει πάνω από δύο χρόνια. Στο καλό λοιπόν, φεύγει απόψε, αύριο μια νέα κυβέρνηση, επαναλαμβάνουμε για μια ακόμη φορά, πέρα από οποιασδήποτε άλλες, όπως είπα και προηγουμένως, σκοπιμότητες, αυτό που έχει σημασία είναι η νέα κυβέρνηση, όποια και αν είναι αυτή, να στρωθεί στη δουλειά αυτούς τους, τον 2, 2,5, 3 μήνες πόσο θα είναι, να περάσει, να κυρώσουμε τη σύμβαση, να εκταμιευτεί πάνω απ' όλα η εκτιδόση για να μπορούν να πληρωθούν οι μισθοί και οι συντάξεις. Γιατί να μην το ξεχνάμε και αυτό, πριν ανακοινώσει το δημοψήφισμα από Παπανδρέου, δεν υπήρχε πρόβλημα με την εκτιδόση. Δεν υπήρχε πρόβλημα, έτοιμοι ήταν να μας τη δώσουν οι Ευρωπαίοι. Έκανε αυτά που έκανε, τις αποκοτιές, να μην χρησιμοποιήσουμε καμιά άλλη λέξη, με το δημοψήφισμα. Τώρα ξανά σε κίνδυνο η εκτιδόση λοιπόν, να εκταμιευτεί η εκτιδόση με το καλό, να πληρωθούν οι μισθοί και οι συντάξεις, να κυρωθεί η σύμβαση, λέω για μια ακόμη φορά. Και μετά ήρεμα, μέσα σε ένα πνεύμα ομαλότητας, χωρίς πολιτικές έτσι οξύτητες, να πάμε στις εκλογές του Φεβρουαρίου, έτσι ώστε ελεύθερα να εκφραστεί η ελληνική κοινωνία ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι θέλουν να αναλάβουν τις τύχες αυτού του τόπου. Αρκετά λοιπόν είπα εγώ σε αυτό το τελευταίο ημίωρο να καλωσορίσω, έστω και αυτή την προκεχωρημένη ώρα, τον Γιάννη τον Αδαμόπουλο, συντονιστή ασφαλιστικών συμβούλων. Καλησπέρα αγαπητέ κύριε Αδαμόπουλε, καλησπέρα φίλε Γιάννη και βεβαίως τον Παναγιώτη τον Πέπα, Δημοτικό Σύμβουλο Οροπού και ιδιοκτήτη του πολύ γνωστού κέντρου Αλέκος στην περιοχή. Να ξεκινήσω από εσάς, βεβαίως παραμένει μαζί μας ο Σταύρος ο Παπαντονίου και ο Νίκος ο Λεβετσοβίτης, υποψήφιος πρόεδρος του Επαγγελματικού Επιμελητήριου Αθηνών στις εκλογές που γίνονται 3, 4 και 5 Δεκεμβρίου. Να συμπληρώσω ότι ο κύριος Πέπας ο Παναγιώτης, εκτός από δημοτικό σύμβουλος, είναι και εκλεγμένος στο διοικητικό συμβούλιο του Επαγγελματικού Επιμελητηρίου. Ο κύριος Αδαμόπουλος είναι υποψήφιος τώρα σε αυτές τις εκλογές πρώτη φορά. Να ξεκινήσουμε λοιπόν, να ξεκινήσουμε από εσάς κύριε Αδαμόπουλο, που είστε και τέλος πάντων ο νεότερος στην πολιτική και στον συνδικαλισμό. Είστε συντονιστής ασφαλιστικών συμβούλων. Μας έλεγε προηγουμένως ο συνάδελφός σας ότι η ασφαλιστική συνείδηση παραμένει στην αγορά. Για πείτε μας λίγα περισσότερα γι' αυτό. Βέβαια και παραμένει, κύριε Αντινόπουλε, το βασικό κομμάτι. Εγώ ασχολούμαι με αυτό το αντικείμενο τα 20 τελευταία χρόνια. Αυτό το οποίο είδαμε είναι ότι έχουμε ξαναγυρίσει σε μια εποχή τουλάχιστον 20 ετών πίσω, με όλη αυτή προσθέτοντας αβεβαιότητα και ανασφάλεια στη δουλειά την οποία κάνουμε. Αυτό το οποίο εμείς βλέπουμε και περιμέναμε όλο αυτό το διάστημα, το 2 ετών, ήταν η κοινωνία να μπορέσει, η πολιτεία ουσιαστικά να μπορέσει να μας δώσει τα όπλα αυτά τα οποία χρειαζόμαστε για να νιώσει και ο πελάτης και ο ασφαλισμένος ασφάλεια και συγχρόνως να μειωθεί, θεωρώ, και το κόστος για την υγεία. Με ένα σωστό και σοβαρό προγραμματισμό από την πλευρά της πολιτείας. Αυτό το οποίο πήραμε και εισπράξαμε τα 2 αυτά χρόνια ήταν να μειώσουμε τα εισοδήματά μας τουλάχιστον κατά 50% και να αυξήσουμε την δουλειά μας στο τριπλάσιο.
στο χρόνο δηλαδή που αφιερώναμε για αυτό το οποίο κάνουμε, να θέλουμε τρεις φορές πάνω από ό,τι θέλαμε το προηγούμενο διάστημα. Με συγχωρείτε που θα σας διακόψω, κύριε Αδαμόπουλε, αλλά εγώ αυτό που καταλαβαίνω είναι ότι ατέλειωτα φάνηκαν αυτά τα δύο χρόνια. Βέβαια. Ατέλειωτα ήταν αυτά τα δύο χρόνια για τους ελεύθερους επαγγελματίες. Βεβαίως. Συνεχίστε. Αυτό εισπράττουμε από όλο τον κόσμο τον οποίο βγαίνουμε έξω και συναντάμε καθημερινά. Αυτό εισπράττουμε από τους συνεργάτες μας, από τους ασφαλιστές, από όλους τους ανθρώπους που είναι καθημερινά έξω στον κόσμο και προσπαθεί να τους εξηγήσει τι είναι αυτό το οποίο πρέπει να κάνουν για να σώσουν τη σύνταξή τους ή την υγεία τους, γιατί δεν δουλεύει τίποτα. Και βεβαίως ο κόσμος θέλει αυτό που είπαμε και πριν, αλλά δεν μπορεί δυστυχώς με τα χρήματα και τις περικοπές αυτές τις οποίες έχει εισπράξει αυτά τα δύο τελευταία χρόνια να καλύψει έστω και ένα μικρό μέρος της σύνταξής του ή της υγείας του, της οποίας βλέπει ότι υπάρχει πρόβλημα. Το θέμα της υγείας είναι τεράστιο, θα επανέλθω σε αυτό, γιατί έχετε πάρα πολύ δίκιο. Κύριε Πέπα, τι γίνεται στον Οροπό, τι λέει ο κόσμος εκεί? Καταρχήν, καλησπέρα. Καλησπέρα σε αυτούς που, αν και περασμένη και προχωρημένη η ώρα, είναι απέναντί μας. Έχουμε πολλούς που παραμένουν μέχρι αυτή την προκεχωρημένη ώρα γενικά στη συχνότητα του Κόντρα. Να ακούσουν από το στόμα μας μηνύματα, ελπίδες. Αυτοί οι ελεύθεροι επαγγελματίες, οι οποίοι είναι οι αγωνιστές, οι πραγματικοί αγωνιστές της ελληνικής οικονομίας εδώ και πολλά χρόνια, δεν είναι μόνο τα δύο τελευταία χρόνια. Ειδικά για τους ελεύθερους επαγγελματίες ήταν. Εγώ θα μιλήσω από την πλευρά μου, από το χώρο της εστίασης. Πολλοί μπορεί να με γνωρίζουν. Ξεκίνησα από 14 χρονών στην οικογενειακή επιχείρηση του πατέρα μου. Αυτή τη στιγμή είμαι πατέρας με δύο παιδιά. Έχω 33 χρόνια στο επάγγελμα της εστίασης με την υπονομία Αλέκος. Είναι τιμή μου και καμάρι μου. Το Αλέκος είναι ο πατέρας μου, το όνομα. Μια οικογενειακή επιχείρηση την οποία συνεχίσατε εσείς δηλαδή. Βέβαια, μαζί με τον αδερφό μου. Ό,τι πιο καθαρό πάνω μου. Και ό,τι πιο έντιμο και ό,τι πιο υγιές υπήρχε σε αυτόν εδώ τον τόπο που πήγαν να το ρημάξουν μέσα αυτά τα δύο χρόνια. Συνέχισε, συγγνώμη για την παρέμβασή μου. Λοιπόν, αυτό που έχω να πω και έχω να προτείνω είναι, ωραία, μπήκαμε στο μνημόνιο. Αλλά έπρεπε να προτείνουμε στους ελεύθερους επιχειρηματίες τρία πράγματα. Η φορολόγηση να ήταν του κατώτατου μισθού αναλογικά στις 10. Δηλαδή, ο κατώτατος μισθός του Έλληνα πολίτη, για να μπορέσει το ελληνικό νοικοκυριό να αναπτυχθεί, να μπορέσει να επιβιώσει, να μπορεί να πουλήσει, να μπορεί να πληρώσει τις υποχρεώσεις του, στο προστοζήν, στο σπίτι του. Μάλιστα. Άρα, εφόσον εκεί δεν έχουμε αναλογικό το μισθό των 10, τα τιμολόγια των 10, σημαίνει ότι έχουμε πρόβλημα. Δεύτερον, όσον αφορά τη φορολόγηση, εγώ έχω να προτείνω το εξής. Αφού το κράτος θέλει να έχει μια πραγματική διαφάνεια και πραγματικά να μην έχει φοροφυγάδες και να μην υπάρχουν όλα αυτά τα οποία μας αποκαλούν φοροφυγάδες, γιατί δεν μας φορολογεί επί του τζίρου 1% κάθε μήνα, εφού και εφόσον έχουμε όλοι ταμιακές, από το υπαίθριο εμπόριο μέχρι και το σταθερό εμπόριο, όλοι οι ταμιακές μηχανές λοιπόν, όλοι να χτυπάμε τις μηχανές μας και 1% επί του τζίρου συν το ΦΠΑ και κάθε μήνα ο κάθε επιχειρηματίας ήξερε τι έχει να πληρώσει και τι έχει να κάνει και από εκεί και πέρα να μπορέσει να προχωρήσει την επιχείρηση του. Μες. Και το τρίτο που ήθελα να σας πω, κύριε Δινόπουλε, ναι, απόψε πάμε. Και θέλω να το ακούσουν οι τηλεθεατές, να γίνουν πιο ευέλικτες οι εργασιακές σχέσεις μεταξύ ελεύθερων επιχειρηματιών και εργαζομένων. Άρα εγώ προτείνω την ελεύθερη συλλογική διαπραγμάτευση μεταξύ εργαζομένου και επιχειρηματία. Για να μπορεί και ο εργαζόμενος από τις καλές του αποδοχές που θα, τις καλές του παροχές που θα δίνει στην επιχείρηση, να μπορέσει να έχει καλύτερη ασφάλιση, αν θέλει να είναι και με τον ιδιωτικό τομέα, από τα λεφτά που θα έχει υπογράψει από τη σύμβασή του με τον επιχειρηματία. Και όχι κάτι τρεις και λίγο, και ο επιχειρηματίας πολλές φορές να δίνει μαύρα χρήματα για να κρατήσει έναν υπάλληλο, αλλά να μην μπορεί να πληρώσει τις πραγματικές ασφαλιστικές εισφορές. Και έτσι και οι δύο χάνουν, και ο επιχειρηματίας και ο εργαζόμενος και το ασφαλιστικό ταμείο. Αυτές είναι οι προτάσεις σας.
οι οποίες πράγματι... Αυτά ήθελα να τα βάλω από την αρχή στο πάνελ. Αργεί να ρωτήσω εγώ κάτι πολύ απλό τον κύριο Πέπα. Κάτι απλό, πρακτικό, είπαμε πριν το προηγούμενο ημίωρο ότι ο Έλληνας και μάλιστα ο Έλληνας γονιός δεν κόβει με τίποτα τις δαπάνες για την εκπαίδευση του παιδιού του. Αλλά τώρα με αυτά που λέτε εσείς έρχεται στο μυαλό και κάτι άλλο το οποίο δεν κόβει ο Έλληνας. Το φαγητό, την απλή διασκέδαση η οποία είναι μέσα στο DNA του Έλληνα. Αυτό, μετά, έχει κόψει όμως. Αυτό το έχει κόψει κύριε Πέπα. Κοιτάξτε να σας πω... Θέλω να μας πεις κύριε Πέπα μου και κάτι άλλο, όπως πολύ σωστά το είπε ο Παπαντώνιο. Δηλαδή έβγαινε ο Έλληνας και πήγαινε σε μια ταβέρνα και πήγαινε σε ένα κέντρο στον Αλέκο, στον Γιώργο, στον Δημήτρη, στον Σταμάτη. Λέμε, ένα Σάββατο, μια Τετάρτη που είναι το μικρό Σάββατο που λέγαμε, άφηνε και πέντε φράγκα και ξέσκαγε λίγο. Καταρχήν θέλω να μου πεις με την αύξηση του ΦΠΑ στην εστίαση, αυτό πόσο επέδρασε? Η αύξηση του ΦΠΑ στην εστίαση ήταν δραματική. Το καταλαβαίνετε. Δεν υπάρχουν πλέον περιθώρια εμείς να αυξήσουμε ούτε μισό, ούτε 10 λεπτά, ούτε ένα λεπτό τις τιμές μας, με αποτέλεσμα εμείς να έχουμε χάσει όλο μας το κέρδος. Απλά επιβιώνουμε στις επιχειρήσεις μας, τις κρατάμε γιατί δεν ξέρουμε τι άλλο να κάνουμε και περιμένουμε πότε θα έρθουν ορισμένες φοροαπαλλαγές ή ορισμένες αλλαγές για να αναπτυχθεί η μικρομεσαία επιχείρηση. Το 23%, ο δημοτικός φόρος, η αύξηση στην ΕΙΔΑΠ, η αύξηση στα πνευματικά δικαιώματα, ένα κάρο φοροκαταιγίδες, το πιστεύω ότι κανένας, και μ' ακούνε οι συνάδελφοι απόψε, και θα τους πω καλό Σάββατο να έχουμε, αν μπορέσουμε και το Σάββατο να βγαίνουμε, και έχουμε κάνει διάφορες εφευρές, ξέρω εγώ, ψάχνουμε να βρούμε άλλες ετικέτες ποτών, άλλα μέσα να προσελκύσουμε τον κόσμο, να του κάνουμε να το αλλάξουμε τη διάθεση, να βγαίνει. Όμως, δυστυχώς, το πρώτο πράγμα που θα κοιτάξει η ελληνική οικογένεια δεν είναι η διασκέδαση, φυσικά, είναι το προστοζήν και η επιβίωση. Γι' αυτό και πολλά μαγαζιά μπαίνουν μέσα στη στιγμή, από το χώρο της εστίασης, πολλά μαγαζιά μπαίνουν μέσα. Εγώ όμως θέλω να επανέλθω πριν σε αυτό που είπε ο συνάδελφος ο Γιάννης Αδαμόπουλος. Ναι. Είχα πάει στο... Ο Γιάννης Αδαμόπουλος είναι συντονιστής ασφαλιστικών συμβούλων, διευθυντής γραφή μιας πολύ μεγάλης ασφαλιστικής εταιρείας που δεν θα πω το όνομα για να μην κάνουμε και διαφήμιση. Τον γνώρισε γιατί όταν πήγα στο γραφείο του για να επισκεφτώ έναν φίλο ασφαλιστικό σύμβουλο, τον Χρήστο Τομίλο που δουλεύει εκεί, και βρήκα εκεί πέρα το χώρο εκεί γεμάτο από ασφαλιστές. 40 ασφαλιστές εκεί πέρα. Και ρωτάω τον φίλο μου τον Χρήστο, λέω, τι σημαίνει, έχετε κάποιο meeting, Όχι, μου λέει εδώ, μου λέει καθημερινά, έτσι είμαστε. Μα του λέω, ώρα είναι 7.30 ώρα το βράδυ. Και είστε έτσι, ναι, μου λέει. Δηλαδή, έχουμε φτάσει στο σημείο και οι ελεύθεροι επαγγελματίες, ασφαλιστές, δουλεύουν από το πρωί μέχρι το βράδυ και πολλές φορές δεν φτάνει να βγάλεις αυτά που έβαζες πριν. Δηλαδή, έχουν υποχρεωθεί και δουλεύουν 12 ώρα και 14 ώρα, να το πω έτσι. Ναι. Μπάσκε... Και είμαστε ελεύθεροι επαγγελματίες. Ο ελεύθερος επαγγελματίας, Αργύρι Τινόπουλε, δεν έχει ωράριο. Μες. Δεν έχει ωράριο. Και ό,τι και να κάνουν οι ασφαλιστικές εταιρείες ή οι τράπεζες προσπαθούν, γιατί δέχονται πόλεμο οι ασφαλιστικοί σύμβουλοι και ασφαλιστικοί πράκτορες από τις εταιρείες, με τα ίντερνετ, με τις διαφημίσεις, με όλα αυτά. Ο Έλληνας θέλει να έχει τον ασφαλιστή του. Όπως έχει το γιατρό του, όπως έχει το δικηγόρο του. Σωστό είναι αυτό. Γιατί στη δύσκολη στιγμή, όταν θα έχει ένα τύχημα, όταν θα χρειαστεί να μπει στο νοσοκομείο, θα πάει να του λύσει το πρόβλημα το ίντερνετ. Τον ασφαλιστή του θα πάρει. Έτσι. Mm. Έτσι είναι αυτή η προσωπική σχέση με τον ασφαλιστή. Είπες τώρα προηγουμένως ότι οι ελεύθεροι επαγγελματίες δεν έχουν ωράριο. Θα μου επιτρέψεις μία μικρή επισήμανση. Θυμάμαι από την εποχή, αγαπητές φίλες και αγαπητοί φίλοι και αγαπητοί καλεσμένοι βεβαίως, που ήμουνα στο ρεπορτάζ, ειδικά στις εφημερίδες, που λέγαμε ότι ήταν το ρεπορτάζ, το πολιτικό ρεπορτάζ, το οικονομικό ρεπορτάζ. Τέλος πάντων, είχαν κάποια πιο συγκεκριμένα ωράρια. Το ελεύθερο ρεπορτάζ που κάναμε εμείς, που ήταν δηλαδή επιπαντός επιστητού οτιδήποτε τύχαινε, είναι αυτό που λέγαμε ότι επίσης δεν είχε ωράριο. Ήταν δήθεν ελεύθερο ωράριο, το ελεύθερο ρεπορτάζ, όπως και ελεύθεροι επαγγελματίες, που σημαίνει από το πρωί μέχρι το βράδυ εκεί. Κύριε Αδαμόπουλε, είπατε κάτι προηγουμένως, το οποίο έτσι ήθελα λιγάκι δύο κουβέντες παραπάνω να μας εξηγήσετε. Σχετικά με τα ασφαλιστήρια συμβόλαια τα οποία αφορούν στην υγεία. Τι γίνεται εκεί πέρα, οι άνθρωποι δηλαδή, πέρα βεβαίως έχουμε τις γνωστές παθογένειες και τις πολύ έτσι άσχημες καταστάσεις οι οποίες δημιουργήθηκαν με ασφαλιστικές εταιρείες οι οποίες χρεοκόπησαν και πολλές φορές και δολίως βεβαίως. Αλλά ήθελα να σας ρωτήσω, οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν αυτά τα ασφαλιστήρια υγείας, τι ακριβώς γίνεται εκεί? Κοιτάξτε, πάνω σε αυτό που είπαμε και πριν, το βασικό κομμάτι, καταρχήν και να συμφωνήσω με τον φίλο μου τον Νίκο, ότι εδώ δουλεύουμε πάνω από 13-14 ώρες καθημερινά.
και Σάββατα και Κυριακές, δηλαδή δεν σταματάμε καθόλου. Δεν έχουμε αργίες, έχουμε μπει μέσα στη διαδικασία να μην σταματάμε, να μην βλέπουμε τις οικογένειές μας σχεδόν καθόλου ουσιαστικά, για να μπορέσουμε να έχουμε κατά 40 ή 50% το εισόδημα που είχαμε πριν 2 χρόνια. Σκεφτείτε γιατί πράγμα μιλάμε. Δηλαδή διπλασιάζεις τον χρόνο δουλειά σου για να έχεις σχεδόν το μισό εισόδημα από ό,τι είχες. Βεβαίως. Αυτό είναι το κακό το οποίο έχουμε αντιμετωπίσει όλο αυτό το διάστημα. Τα 2 αυτά χρόνια τα οποία περιμέναμε άλλα πράγματα από την κοινωνία. Ο κόσμος, όπως υπόθηκε και πριν, γνωρίζει ότι πρέπει να ασφαλιστεί. Έχει ασφαλιστική συνείδηση και είδε ένα τελευταίο στατιστικό το οποίο βγήκε, είναι ότι το 70 με 80% περίπου του κόσμου θέλει να ασφαλιστεί, θέλει τουλάχιστον να ακούσει για μια ιδιωτική ασφάλιση. Γνωρίζει ότι υπάρχει πρόβλημα στην κοινωνία και στην υγεία, για να έρθω και σε αυτό το κομμάτι. Γιατί δεν μπορεί να περιμένει την πολιτεία να του καλύψει ένα πολύ μεγάλο μέρος τέτοιο με την υγεία. Και βεβαίως αυτό το οποίο κάνει είναι, έστω με ένα μικρό κόστος, να μπορεί να βγάλει το άγχος από πάνω του. Αυτό προσπαθεί να κάνει, να διώξει λίγο την ανασφάλεια που του δημιουργεί το κράτος, να μπορέσει μέσα από μια συγκεκριμένη διαδικασία, έστω και με ένα μικρό κόστος, να συμπληρώσει αυτό το πρόβλημα που έχει στην υγεία του. Μάλιστα. Και προσέξτε, κύριε Ντινόπουλε, αυτά σας τα λέει ένας άνθρωπος που διευθύνει από τα μεγαλύτερα ασφαλιστικά γραφεία σε νέα παραγωγή ζωής αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Μάλιστα. Για να καταλάβετε ότι η κρίση άγγιξε τους πάντες. Η κρίση άγγιξε τους πάντες. Θέλω να ρωτήσω τον Πέπα, τον Παναγιώτη. Αυτό που ρώτησα και προηγουμένως. Μας είπες κάποιες πολύ ενδιαφέρουσες προτάσεις. Αυτό όμως που θα ήθελα. Εσύ μίλησα προηγουμένως, άρα έχω αγγίξει το πρόβλημα. Ελεύθερη συλλογική διαπραγμάτευση. Μάλιστα. Στο ασφαλιστικό τομέα να γίνει πιο ευέλικτος, δηλαδή το ασφαλιστικό μας σύστημα να μπορεί να εντάξει και το ασφαλιστικό ιδιωτικό τομέα να μπορεί να έχει καλύτερες παροχές αύριο ο Έλληνας πολίτης. Εσείς... Ναι, κάτι θα σας ρωτήσω, αν κατάλαβα καλά από αυτά που λέει ο κύριος Πέπας, εσείς αυτή τη στιγμή λέτε ότι δηλαδή δεν ζείτε ουσιαστικά, δεν είναι βιώσιμες οι επιχειρήσεις σας, αλλά περιμένετε τη μείωση κυρίως του ΦΠΑ από το 23%, δηλαδή αυτό κατάλαβα. Κοιτάξτε να δείτε. Εγώ μίλησα και είπα προηγουμένως για ένα δικαιότερο φορολογικό σύστημα, σταθερό, να ξέρει ο επιχειρηματίας που βαδίζει και που πηγαίνει, όχι κάθε μήνα να έχει μια περαίωση. Χρόνια το λέμε αυτό, Παναγιώτη μου. Χρόνια. Και δεν γίνεται σε αυτή τη χώρα και δεν μας ακούει κανείς. Και δεν γίνεται τίποτα. Και έχουμε αγανακτήσει και καλώ όλους εμάς απόψε, εμάς που εμείς κρατάμε τη ραχοκαγκαλιά του τουρισμού, που δεν είναι μόνο η Μύκονος, η Σαντορίνη. Όχι, δεν είναι μόνο τα ξενοδοχεία. Είναι και αυτό που βάλει έξω από τα ξενοδοχεία. Τα χιλιάδες εστιατόρια, τα χιλιάδες καφέ, τα χιλιάδες μπαρ, αυτοί οι άνθρωποι στην εστίαση που είναι πάρα πολύ ο κόσμος, χιλιάδες ο κόσμος που δουλεύει στον χώρο της εστίασης, άμα τον βάλουμε και από πίσω τόσους προμηθευτές, να καταλάβουν το πρόβλημά μας. Θέλουμε ένα καθαρό φορολογικό σταθερό σύστημα, γι' αυτό μίλησα, 1% επί του τζίρου κάθε μήνα. Πείτε στους ανθρώπους τι φόρο θα πληρώνουν επιτέλους, να ξέρουν οι άνθρωποι, μην το αλλάζετε κάθε 15 μέρες. Αυτή τη στιγμή να σας αναλύσω, πληρώνουμε 45% φορολόγηση. Τι να το αναλύσεις έτσι, πάνω μου, τι να το αναλύσεις. Να μιλήσουμε για το δημοτικό φόρο, τα δημοτικά τέλη, την αύξηση της ΕΙΔΑΠ 13% που δεν έχουν επαγγελματικό τίποτα. Και δεν εφαρμόζονται οι νόμοι, ελάτε εσείς να αφαιρέσετε το συντελέστη. Το πολύ απλό πράγμα που λες, Παναγιώτη μου, το πολύ απλό πράγμα. Πείτε στους ανθρώπους τι φόρο θα πληρώνουν. Θέλετε 10 δραχμές, 10. Να ξέρουν. Θέλετε 20, 20. Θέλετε 30, 30. Θέλετε 5, 5. Πέστε τους να το ξέρουν επιτέλους, να μην είναι σε μια διαρκή κατάσταση ανασφάλειας, εκνευρισμού και, εν πάση περιπτώσει, επαγγελματικής ρευστότητας, να μην ξέρουν τι τους ξημερώνει την άλλη μέρα. Αυτό που θέλω να σε ρωτήσω είναι, ξέρω ότι είσαι στον χώρο της εστίασης, είσαι χρόνια εκεί πέρα, όπως είπες, μια οικογενειακή επιχείρηση. Έρχεσαι λοιπόν σε επαφή με πολύ κόσμο και, αν δεν κάνω λάθος, και με νέους ανθρώπους, έτσι δεν είναι? Και 20άριδες και 30άριδες. Και επειδή σε βλέπω, έχεις και ένα νεανικό look και μια έτσι νεανικός φρίγος, θα το έλεγα. Λοιπόν, ο κόσμος, οι νέοι άνθρωποι που έρχονται εκεί στο μαγαζί, τι λένε? Οι νέοι άνθρωποι. Δώσ' μας μια εικόνα. Οι νέοι άνθρωποι είναι απελπισμένοι, όλοι έχουν τις τάσεις φυγής, το γνωρίζετε και το γνωρίζουμε άλλωστε όλοι. Σκέφτονται όλοι να φύγουν. Έχουμε υπογεννητικότητα και αυτοί οι άνθρωποι που θα φύγουν για την Αυστραλία, και από ό,τι ξέρετε και ξέρουμε τα νούμερα, είναι γύρω στις 200.000
νέοι άνθρωποι δεν θα ξαναγυρίσουν στη χώρα μας. Άρα η χώρα μας θα βυθιστεί σε μια υπογεννητικότητα. Και το άλλο πρόβλημα που έχουμε να αντιμετωπίσουμε, ότι κάθε μήνα, γύρω με στατιστικές που έχουν βγει, γύρω σε 700 Πακιστανούς έρχονται στη χώρα μας, δηλαδή ένα χωριό ολόκληρο, παράνομα, αν θέλετε, σίγουρα παράνομα. Παράνομα. Μένει στη χώρα μας, δημιουργεί ένα άλλο παρεμπόριο, άρα δεν μπορεί να στηθεί κανένας δίπλα τους, και σε λίγα χρόνια θα αισθανόμαστε μειονότητα στην ίδια μας τη χώρα. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό. Είναι πολύ σοβαρό και αυτό. Και μεγάλο και τεράστιο ζήτημα. Γιατί έχει σχέση με την εθνική μας υπόσταση. Δεν θα ξαναγυρίσουν, κύριε Δινόπουλε. Δεν πρόκειται να ξαναγυρίσει ένα νέο που θα φύγει σήμερα. Σου λένε οι νέοι. Βέβαια. Σου λένε οι νέοι, ρε Παναγιώτη, αύριο το πρωί που θα πας, τέλος πάντων, θα ανοίξει το μαγαζί. Ξέρω εγώ, κάποια στιγμή θα έρθει κάποιος να πιει ένα καφέ, να πιει τέλος πάντων οτιδήποτε, ένα αναψυκτικό. Πιάνει κουβέντα μαζί. Θα σου πούνε. Αμήν και πότε να σηκωθούμε να φύγουμε, να πάμε στα ξένα να δουλέψουμε. Οι νέοι καθημερινά η σκέψη τους είναι πώς να μεταναστέψουν από τη χώρα μας, να πάνε να βρουν αυτό που έχουν ονειρευτεί σε μια άλλη χώρα η οποία εφαρμόζει τους νόμους και τους κανόνες, δεν κυνηγάει τους πολίτες και φυσικά τους δίνει και την προοπτική να αναπτυχθούν και να σκεφτούν, γιατί τα τελευταία χρόνια στη χώρα μας, δυστυχώς, οι ελεύθεροι ξέρετε πολύ καλά ότι όλος ο κόσμος δεν είχε καμία σκέψη στο να δημιουργήσει κάτι καινούργιο στην χώρα. Αργύρι, το έχουμε ξανααναφέρει αυτό. Ξέρεις τι μου τη δίνει ρε εσύ, Παπαντονίου Σταύρε. Μου τη δίνει ότι νέοι άνθρωποι σαν και σένα, δηλαδή αυτό το πράγμα, πίστεψέ με, πριν από αυτή εδώ πέρα, μη πω τώρα για αυτή την κυβέρνηση του Παπανδρέου, πριν από δύο χρόνια, όσο δυσκολία και να έχει κανείς, και το βάζω έξω, τουλάχιστον. Όσο δυσκολία και να έχει ένας νέος άνθρωπος της ηλικίας σου. 25, 30, όσο δυσκολία και αν είχε, και ανεργία και προβλήματα οικογενειακά, οικονομικά, ψυχολογικά, ό,τι θέλεις και να έχει, δεν σκεφτόταν να σηκωθεί να φύγει από αυτόν εδώ τον τόπο και να πάει στην Αυστραλία ή στο Κάναντα ή στη Γερμανία ή δεν ξέρω κι εγώ που άλλου. Αργύρια, για να το λένε μέσα σε δύο χρόνια, τι κατάφερε να μας κάνει αυτός ο άνθρωπος, μέσα σε δύο χρόνια το λέω, σε δύο χρόνια πώς κατάφερε να αλλοιώσει τον ιστό της ελληνικής κοινωνίας. Είναι δηλαδή Παναγία μου, ας πούμε, από αύριο, ό,τι είναι αυτό, να μην το θυμόμαστε πια. Μόνο το μήνα Σεπτέμβριο οι αιτήσεις για Αυστραλία. Συγγνώμη, φίλοι τηλεθεατές που το λέω έτσι, ίσως δεν πρέπει. Έχετε δίκιο. Το έχουμε ξαναπεί. Αλλά δηλαδή να ακούω για τους νέους ανθρώπους. Να ακούω για τους νέους ανθρώπους να θέλουν να φύγουν. Πώς τα κατάφερε μέσα σε δύο χρόνια και τον άκουγες απόψε και μας έλεγε για τις γειτονιές και τους δρόμους να γυρίσουν οι Έλληνες. Για όνομα του Θεού, δηλαδή εκτός τόπου και χρόνου άνθρωπος. Μην πω την άλλη λέξη για τα εξωγήινα. Λέγε ρε Αργύρι, ακριβώς αυτό που λέμε. Μόνο το μήνα Σεπτέμβριο οι αιτήσεις για μετανάστευση για δουλειά στην Αυστραλία ήταν διπλάσεις το μήνα Σεπτέμβριο από όλο το 2010. Κύριε Αδαμόπουλε, μια τελευταία κουβέντα από εσάς. Το είπαμε και στους άλλους συναδέλφους σας, οι οποίοι θα είσαστε όλοι με το συνδυασμό του Λεβετσοβίτη στις επόμενες εκλογές στο εμπορικό επιμελητήριο της Αθήνας. Στο επαγγελματικό, συγχώρεσέ με ρε Νίκο, είναι και περασμένη ώρα και... Και θέλω να τονίσω ότι είναι το μεγαλύτερο επιμελητήριο της Αθήνας, έτσι. Της Ελλάδας. Γι' αυτό και... Επαγγελματικό επιμελητήριο, είπαμε... Να αναδείξετε το μεγαλύτερο επαγγελματικό επιμελητήριο... Επαγγελματικό, είπαμε 4 Δεκεμβρίου, αντί για το δημοψήφισμα του ΓΑΠ, να έχει εκλογές το επιμελητήριο. Κύριε Αδαμόπουλε, μια τελευταία κουβέντα από σας. Αν επαναλαμβάνω, το είπα και στους άλλους συναδέλφους σας, εάν είχατε τον αυριανό υπουργό, μια που έχουμε την κυβερνητική αλλαγή, έστω για αυτούς τους 3-3,5 μήνες μέχρι να πάμε στις εκλογές, τι θα του λέγατε εσείς, σαν ένας έμπειρος και πολύ πετυχημένος στον ασφαλιστικό κλάδο? Μια κουβέντα, τι θα του λέγατε? Θεωρώ ότι θα πρέπει να κατέβει να αφουγκραστεί τον κόσμο και να μπορέσει να του διώξει την αβεβαιότητα και την ανασφάλεια που σήμερα υπάρχει γενικότερα σε όλους τους κλάδους. Μάλιστα. Και σε όλες τις γειτονιές και σε όλα τα σπίτια. Μάλιστα. Και Νίκο Λεβετσοβίτη, να κλείσουμε με σένα. Εγώ θέλω να κάνω ένα κάλεσμα σε όλους τους αδέρφους επαγγελματίες να συμμετάσχουν ενεργά στις εκλογές του επαγγελματικού επιμελητηρίου. Ότι εμείς, να τους δηλώσω ξεκάθαρα ότι εμείς ως ανανεωτική κίνηση επαγγελματιών θα είμαστε δίπλα σε όλους τους επαγγελματίες, σε όλους τους κλάδους, σε όλα τα επαγγέλματα, σε όλα τα σωματεία, θα είμαστε αρρωγοί στις προσπάθειές τους, να νιώσουν επιτέλους ότι το επιμελητήριο είναι ένας σύμμαχός τους και όχι απλά μια γραφειοκρατική διαδικασία που τους ταλαιπωρεί. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ όλους που ήσασταν απόψε μαζί. Ευχαριστώ και τον συνάδελφο, τον Σταύρο τον Παπαντονίου. Καλό βράδυ. Ευχαριστώ για την αποψινή σας παρουσία. Ευχαριστώ και εσάς, αγαπητοί τηλεθεατές του Κόντρα,
Το λέμε για μια ακόμη φορά σε αυτές τις τόσο δύσκολες μέρες και ώρες τις οποίες ζούμε, και έτσι θα κάνω μια μικρή αναφορά κλείνοντας και στις προηγούμενες ιδιότητές μας επαγγελματικές, ανεξάρτητες φωνές, έντιμες φωνές, συνεπείς φωνές σαν αυτές του Κόντρα Channel είναι πάντοτε πολύ σημαντικές για την σωστή ενημέρωσή σας. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν και απόψε μαζί μας, την ερχόμενη Τετάρτη και πάλι μαζί. Γεια σας.